ανεβαίνει στη σκηνή μοιάζει με τον έρωτα ανάμεσα σε ένα ζευγάρι. Έχει αλλάξει κάτι σε μένα, αν αυτό εννοείς. Δηλαδή, απλά λέω, έχω να κάνω και αυτό, ξέρεις. Δεν είναι ότι αισθάνομαι ότι έχει γίνει κάτι το τρομερό και Παναγία μου κτλ. Πάντα έχω άγχος βέβαια πριν από κάτι τέτοιες στιγμές, ας πούμε. Αλλά αυτό δεν μου κάνει κάποια διαφορά. Θέλω να κάνω πράγματα, να γίνω πιο γνωστή εισαγωγικά κτλ. Μ' αρέσει να προβάλλομαι, αλλά εντάξει, κάθε άνθρωπος βέβαια έχει και τις ανασφάλειές του και τα δικά του, εν πάση περιπτώσει. Αλλά μ' αρέσει. Μ' αρέσει αυτό το πράγμα. Το βιώνω σαν κάτι που έχει πάρα πολλά πρόσωπα. Έχει το πρόσωπο το δουλεμένο από πριν που πρέπει να δουλέψει και να εκτελεστεί άρτια. Αυτό είναι το τεχνικό κομμάτι του πράγματος. Το βιώνω σαν μια πολύ μεγάλη έκκληση ενέργειας ανάμεσά μας πρώτα απ' όλα και ελπίζουμε και προς τα κάτω. Και το βιώνω επίσης και σαν κάτι που έχει πάρα πολλούς παράγοντες που δεν μπορούμε να προβλέψουμε, το οποίο μπορεί να είναι από ένα πάρα πολύ όμορφο πράγμα που μπορεί να κάνει ένα Αχιλλέας στα drums που δεν το κάνει συνήθως και εκείνη την ώρα σε ξυπνάει και σε βάζει σε ένα άλλο επίπεδο, μέχρι μια αναποδιά που μπορούμε να την ξεπεράσουμε και μπορεί να την γυρίσουμε εις όφελός μας, κάνοντας κάτι που και για μας εκείνη την ώρα είναι τζαμαριστό. Γενικότερα μπορεί να το βιώσουμε από μια θεατρική παράσταση μέχρι χορό μερικές φορές. Δηλαδή μπορεί να έχει ακόμα και την αίσθηση του χορού. Ότι νιώθουμε ότι αυτό που γίνεται έχει ένα ρυθμό και έχει μια κίνηση και έχει μια εκτέλεση και μια αρχή, μια μέση, ένα τέλος. Και μερικές φορές δεν ξέρουμε το τέλος. Αυτό είναι το ακόμα πιο ενδιαφέρον πράγμα. Ότι είναι κάτι που δεν μπορείς να προβλέψεις το τέλος του. Αυτό το σκέφτομαι πολλές φορές, ότι βλέπω μια συναυλία και ξαφνικά βλέπω να βγαίνει το συγκρότημα που θα παίξει, είτε μεγάλο γκρουπ είτε μικρό. Το πώς είναι λίγα δευτερόλεπτα πριν βγουν και σκέφτομαι τον εαυτό μας πολλές φορές ότι είμαστε ένα βήμα πριν από τα σκαλιά που θα ανεβούμε στη σκηνή και που από κάτω σε 3 δευτερόλεπτα θα βγούμε και ο κόσμος θα μας δει, ας πούμε. Και εμείς συζητάμε ότι πιο άσχετο, ξέρω, και ότι πιο ηλίθιο εκείνη τη στιγμή. Έχει και τα καλά του, έχει και τα κακά του. Όλοι τώρα έχουμε ένα καταιγισμό από καινούργιες μπάντες, καινούργιους καλλιτέχνες που ναι, μεν είναι πανεύκολο να ακούσεις έναν καινούριο καλλιτέχνη που βγήκε από την Ιαπωνία, ξέρω, και παίζει πάρα πολύ ωραία μουσική, να την ακούσει ένα στη Σουηδία που υπό άλλες συνθήκες θα είχε πεθάνει και δεν τον είχε ακούσει καν. Αλλά απ' την άλλη κάθεσαι και βλέπεις κάθε μέρα να ξεπροβάλλουν από 10 καινούργια αγγλόφωνα ελληνικά γκρουπ που κακά τα ψέματα δεν γίνεται όλοι να παίζουμε ωραία μουσική. So
αυτή πηγάζει από την παιδική ηλικία, θα έλεγα, όπου το παιδί εμφανίζεται μπροστά στους γονείς, μπροστά στο μάτι, το οποίο εξετάζει, και γι' αυτό και η λέξη εξέταση έχει τη διπλή σημασία. Από τη μια είναι εξετάζω, βλέπω κάτι καλά, και από την άλλη είναι η εξέταση, εξετάσεις πανελλήνιες, εξετάσεις ιατρικές και... Οπότε στην ουσία η εξέταση, η θέαση είναι σαν να θέτει υπό αμφισβήτηση συνεχώς το θέμα της ταυτότητας. Κάποιος που είναι πάνω σε μια σκηνή δηλαδή γίνεται βορρά στα μάτια των άλλων, ό,τι και να κάνει εμφανίζεται σε μεγένθυνση πάνω στη σκηνή. Και βέβαια είναι πάρα πολύ αποκαλυπτικό. Νομίζω ότι προκαλείται άγχος ακόμα και σε πολύ μεγάλους καλλιτέχνες πριν μία παράσταση, πριν μία συναυλία. Δεν θεωρώ δηλαδή ότι υπάρχουν καλλιτέχνες οι οποίοι μπαίνουν μέσα, ανεβαίνουν πάνω στη σκηνή έτσι χωρίς καμία αγωνία. Πάντα έχω άγχος πριν ανέβω πάνω στη σκηνή και το άγχος δεν φεύγει αμέσως με το που ανεβαίνω, φεύγει μετά το μισό πρόγραμμα, να σου πω την αλήθεια. Παλιά φρόντιζα να έχω πιει ένα ποτό, 2 ποτά για να είμαι πιο απελευθερωμένη, γιατί όσο να είναι το αλκοόλ σε κάνει να είσαι λίγο πιο άνετος, πιο... Αλλά πλέον δεν πίνω και ανεβαίνω νυφάλια με νερό. Αυτό. Κάνω κάνα τσιγάρο, ξέρεις, για να χαλαρώσω πριν. Συνήθως πριν ανεβούμε στη σκηνή γίνεται ένα πανηγύρι, έτσι, λείπει και η στοιχειώδη σοβαρότητα. Πειράγματα, βλακίες, ανέκδοτα, ό,τι να είναι. Υπάρχουν διαφορετικοί μηχανισμοί, δηλαδή για παράδειγμα ένα group το οποίο είναι πολύ καλά δεμένο μεταξύ του παίρνει τη δύναμη και από την ίδια την ομάδα. Ο ένας στηρίζει τον άλλον. Μια πολύ καλή ομάδα θεάτρικη πριν ανέβουν στα παρασκήνια υπάρχει έτσι μια αγωνία η οποία μοιράζεται από όλα τα μέλη. Βγαίνοντας πάνω στη σκηνή ο ένας και με ένα βλέμμα ή μια τάκα ή το τόνος της φωνής μπορεί να αποτελέσει στήριγμα. Άλλοι θα έλεγα ότι έχουν ένα καλύτερο, ισχυρότερο εγώ. Οπότε ναι μεν υπάρχει το άγχος, αλλά μπορούν να το διαχειριστούν με τέτοιο τρόπο ώστε βγαίνοντας να μην είναι αποδιοργανωτικό ή να ανταπεξέλθουν. Το άλλο είναι η σταδιακή απευαισθητοποίηση, δηλαδή αλλιώς είναι κάποιος ο οποίος βγαίνει για πρώτη φορά πάνω στη σκηνή, ανεβαίνει, και αλλιώς είναι, ας πούμε, η Μαντόνα για παράδειγμα, η οποία έχει ανέβει εκατοντάδες φορές. Και βέβαια είναι, θα έλεγα, και εθιστικό μετά από κάποιο σημείο και έπειτα, δηλαδή η σκηνή είναι τρομερή εμπειρία. Η σχέση μου πρώτα απ' όλα είναι πάρα πολύ δυναμική με τον Μπεντάλ, πάνω απ' όλα, γιατί είναι ο πιο άμεσα άνθρωπος που καλούμαστε να συνεργαστούμε πάνω στη σκηνή. Εκείνη την ώρα δηλαδή ο ένας συμπληρώνει τον άλλον, ακόμα και σε σημεία που, για παράδειγμα, μπορεί σε ένα live να έχει πρόβλημα ο ένας, ο άλλος πρέπει να κάνει κάτι γι' αυτό. Δηλαδή αν στον ένα, κάτι που έχει γίνει κάποιες φορές, χαλάσει ένα βίσμα ή κάτι δεν παίζει για οποιονδήποτε λόγο, ο άλλος πρέπει να το μυριστεί στον αέρα και να το καλύψει. Και εκεί που ήταν, ας πούμε, να παίξει ένα ρυφάκι ή ένα πιο lead σημείο, ας πούμε, θα το γυρίσει κατευθείαν και θα παίξει ακόρντα, γιατί είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να έχει το μυαλό του. Από εκεί πέρα, όταν τραγουδάω, συνεργάζομαι πολύ άμεσα με την Εύη, προσπαθώ να ακούω την Εύη, να ακούω τον εαυτό μου, να δένει μεταξύ μας. Και φυσικά μετά πηγαίνει και με όλους αυτό, δηλαδή γιατί μπάντα είμαστε και παίζουμε live, και αν ο ένας χρειάζεται κάτι από κάποιον άλλον, ξέρεις, ακόμα και να μην φαίνεται κάτι στον κόσμο, εκείνη την ώρα είμαστε σε εγρήγορση και έχουμε μια επικοινωνία μεταξύ μας που στην καθημερινή μας ζωή και υπό normal συνθήκες, ξέρεις, πάμε για καφέ ή βλέπουμε μια ταινία, δεν την έχουμε και δεν χρειάζεται να την έχουμε. Αλλά εκείνη την ώρα, και πάνω απ' όλα εκείνη την ώρα, νιώθουμε, όσο πιο κοντά νιώθουμε οι 5 μας σαν άνθρωποι γενικότερα. Υπάρχει μια άλλου είδους χημεία που βγαίνει, γιατί πολύ απλά αυτό που κάνουμε εκείνη τη στιγμή είναι
Είναι αυτό η κλισέ ατάκα που δεν νομίζω όμως ότι μπορώ να το περιγράψω κάπως καλύτερα, ότι βγάζουμε την ψυχή μας. Αυτό. Εμείς βασικά παλεύουμε κάνοντας προσπαθώντας να κάνουμε πολλές συναυλίες, χωρίς να πουλάμε δήθεν άλλοι ότι είμαστε κάποιοι. Ότι ας πούμε η Εβίρα, ο Σαλβατόρ, ο Πεντάλ, ο Μπομπόμ και ο Κίλης είναι κάτι τελείως διαφορετική όταν είναι αυτοί, και όταν είναι ο Αχιλλέας, ο Σωτήρης, είμαστε άλλα άτομα. Ό,τι είμαστε στην καθημερινή μας ζωή, σαν χαρακτήρες, σαν καλά ή κακά παιδιά, το ίδιο πράγμα είμαστε και όταν θα παίξουμε μουσική, όταν θα κάνουμε μια συνέντευξη, θα μιλήσουμε σε κάποιον. Δεν θα γυρίσουμε το κουμπάκι και τώρα ξαφνικά θα γίνω ο Ακύλης και θα αλλάξω το ύφος μου και τον τρόπο που τους συμπεριφέρομαι. Αλλά υπάρχουν πάρα πολλά συγκροτήματα που έχουν πλάσει ένα image γύρω τους, ένα μυστικισμό, ένα οτιδήποτε, που πολλές φορές πιάνει περισσότερο από αυτό που κάνουμε εμείς. Όντως, δημιουργεί έτσι μια δεύτερη περσόνα, ας πούμε, που είναι αυτό, είσαι ο Πεντάλ, ας πούμε, και παίζεις μουσική εκείνη τη στιγμή. Που βέβαια παρόλα αυτά και σε συνεντεύξεις και από εδώ και από εκεί, πολλές φορές τα κανονικά μας ονόματα χρησιμοποιούμε. Δηλαδή μόνο στο CD συνήθως ή στα αναγραφή ή σε site ή σε τέτοια. Αλλά δημιουργεί όντως έναν άλλον άνθρωπο που είναι εσύ είσαι ο ίδιος, εσύ δεν είναι κάποιος άλλος. Απλώς παίζεις με το μυαλό σου εκείνη τη στιγμή. Πιο πολύ εσύ ο ίδιος παίζεις με τον εαυτό σου, έτσι, όχι για τους άλλους. Ότι είμαι αυτός, ξέρω εγώ, τώρα και δουλεύει αυτό και παίζω μουσική και τραγουδάω. Εκείνη τη στιγμή είμαι άγνωστη. Δεν σε ξέρω, δεν με ξέρεις, οπότε δεν θα κάτσουμε να πιούμε καφέ. Καταλαβαίνεις. Εκείνη τη στιγμή θα είμαι όπως είμαι με κάποιον που δεν ξέρω, που δεν είμαι άνετη μαζί του ακόμα. Αυτό, αν τώρα αυτό είναι ότι υποδίω με κάποιο ρόλο. Δεν νομίζω ότι το κάνουν για να προστατεύονται από τον κόσμο, όχι. Νομίζω ότι το κάνουν περισσότερο για τους εαυτούς τους. Δηλαδή καμιά φορά είναι ωραίο, ρε παιδί μου, να ανεβαίνοντας σκηνή, να έχεις ένα ρόλο, να ξεχνάς με την υπόλοιπη καθημερινότητά σου. Δηλαδή ο Βασίλης, π.χ., ο οποίος είναι Τζέρεμι, ναι. Ο Βασίλης το πρωί μπορεί, παραδείγματος χάρη, να δουλεύει σε κατάστημα. Το βράδυ που θα ανέβει πάνω στη σκηνή θέλει προφανώς να αποκοπεί από την πρωινή του ζωή, ας πούμε. Δηλαδή, δεν έχει διπλή ζωή της Βερόνικα, καμία σχέση, αλλά είναι, ναι, ίσως να το κάνουν γι' αυτό. Να ξεφεύγουν από την καθημερινότητά τους, να ανεβαίνουν, να έχουν ένα ρόλο. Κοίτα, αυτό το στοιχείο συγκεκριμένα, εντάξει, υπάρχουν κάποιες φορές που μου έχει κακοφανεί. Αλλά όχι γιατί θεωρώ ότι είναι μειωτικό να δουλεύει σε μια καφετέρια, αλλά γιατί γυρνάω από ένα live και πρέπει να κάνω κάτι για να βγάλω κάποια χρήματα. Οπότε μάλλον γι' αυτό το λόγο λειτουργεί μερικές φορές έτσι. Αν, ας πούμε, μπορούσαμε να ζούμε από το συγκρότημα, καλά, δεν θα υπήρχε καφετέρια, θα μου πεις βέβαια, οπότε θα άλλαζε το πράγμα. Αλλά νομίζω ότι έχει να κάνει με αυτό, ότι κάνουμε κάτι που μας αρέσει πολύ, αλλά προς το παρόν βιοποριστικά δεν μπορούμε να στηριχτούμε σε αυτό.
Η κριτική γενικά βοηθάει να ακούγεται το όνομά σου. Σαφώς η καλή κριτική βοηθάει περισσότερο από την κακή, απλά δεν είναι και πολύ αξιοκρατικές ή αξιόπιστες οι κριτικές που γίνονται. Άλλες φορές, δηλαδή αυτός που θα γράψει μπορεί να είναι φίλος σου και να γράψει, μπορεί να μην είναι και το καλύτερο live που έχεις κάνει, αλλά θα γράψει, θα το προσπεράσει τα κακά που γίνανε στο live ή το ότι δεν έπαιξε καλά και θα γράψει, ξέρω εγώ, είχε πολύ ωραίο φωτισμό και ωραία ατμόσφαιρα και θα το φτιάξει λίγο για να ακουστεί ωραία. Αλλά υπάρχουν και ανάποδες περιπτώσεις που δεν σε γουστάρει καθόλου αυτός, αλλά πρέπει ντε και καλά γιατί του έχει πει ο αρχισυντάκτης του ότι πρέπει να κάνεις αφιέρωμα για τους Abigail. Και αυτός δεν γουστάρει, ξέρω, τους Abigail, τους χι Abigail. Και θα βρει το τόσο, ξέρω, που έγινε στο live ότι την πιο χαζομάρα και θα την κάνει τόση. Αλλά γενικά είναι πολύ καλό προθετικά, ας πούμε, για το συγκρότημα να ακούγεται, να γίνεται ντόρος με το όνομά σου, να γράφουν να σου παίρνουν συνεντεύξεις, να σου κάνουν αφιερώματα, γενικά να σου κάνουν κριτικές για το CD σου, για τα live σου. Η κριτική η οποία δεν έχει βάση σε οτιδήποτε κάνεις, έτσι, δεν ωφελεί σε κάτι. Απλά σου κόβει τη φόρα, σου κόβει τα φτερά, δεν σου δίνει κατεύθυνση, δεν σου δίνει κάποια συμβουλή. Η κριτική η οποία έχει βάση, βέβαια όλο αυτό είναι υποκειμενικό, έτσι, γιατί και ο κριτικός που το γράφει είναι ένας άνθρωπος με δικές του απόψεις. Η κριτική λοιπόν η οποία έχει βάση μπορεί να το πάει ένα βήμα μπροστά το συγκρότημα. Η κριτική η οποία γίνεται έτσι απλά για να γίνει και να ανεβάσει σε ένα site, να σκαραγκιόζεις όλα τα κόμπλεξ, να τα βγάλει μέσω της κριτικής, δεν ωφελεί κανέναν. Κανέναν όμως. Πάντα, όσο καλό ή όσο κακό και να είναι ένα live, το επόμενο live είναι μια τελείως καινούρια ιστορία. Και θα σαφέστατα μια επιδοκιμασία, ή αν έχεις την αίσθηση ότι το προηγούμενο live είχε πάει πολύ καλά, σου δίνει έναν άλλο αέρα και σε απογειώνει για να κάνεις και άλλα πράγματα. Αλλά και αν έχεις την εντύπωση ότι το κοινό ήταν αδιάφορο ή δεν το άγγιξες ή ότι δεν τα πήγες καθόλου καλά, και πάλι επειδή είμαστε μαθημένοι σε αυτό, ή μαθαίνουμε να μαθαίνουμε τέλος πάντων, δεν το βάζουμε κάτω και κάθε φορά ξεκινάμε μια καινούρια προσπάθεια. Είναι η μοίρα αυτού του πράγματος. Είναι δύσκολο από τη μία, είναι και ωραίο όμως από την άλλη. Καταρχάς να ξεκαθαρίσουμε ότι στην Ελλάδα τουλάχιστον τέτοια πράγματα τέτοιες ξαφνικές αυξήσεις δημοτικότητας, τουλάχιστον στο δικό μας το χώρο, είναι σχεδόν αδύνατες να γίνουν. Για να κάνεις κάτι περνάει καιρό σιγά σιγά και εν τέλει και το κοινό στο οποίο απευθύνεσαι και το μέγεθός του είναι σε καμία περίπτωση το κοινό το οποίο απευθύνθηκαν οι Beatles όταν ξαφνικά έγιναν οι Beatles και οι Oasis, ας πούμε, που και αυτοί είχαν προβλήματα με ναρκωτικά και οτιδήποτε. Τώρα από εκεί πέρα, όταν είσαι πάνω στη σκηνή και έχεις από κάτω 100.000 κόσμο να σε επιθυμεί, να φωνάζει το όνομά σου, ας πούμε, και να παθαίνει τελείριο σε ό,τι και αν κάνεις, ακόμα και αν το φτύσεις να τρελαίνεται, οι γυναίκες οι οποίες να ξεσκίζουν τα ρούχα τους για να κοιμηθούν με τον πόνο, ας πούμε, εννοείται ότι από ένα σημείο και μετά κάτι αρχίζει και δουλεύει διαφορετικά μέσα σου. Βέβαια στη σκηνή τίθεται και το θέμα του ότι γίνεται κάποιος αγαπητός και αρεστός από τους άλλους. Ή υπάρχει ένα μεγαλομανιακό συναίσθημα, δηλαδή είναι αυτός πάνω στη σκηνή και όλοι οι άλλοι από κάτω τον κοιτάνε, τον χειροκροτούν ή μπορεί να του ρίχνουν και ντομάτες. Γίνονται τόσο καλές δουλειές και δεν τις ακούς πουθενά. Και πολύ ανώτερες από ξένες παραγωγές, κάποιες, που λες γιατί ρε γαμώτο, δηλαδή τι παραπάνω έχει το ξένο, γιατί το υποστηρίζει. Βέβαια έχει μια δισκογραφική εταιρεία από πίσω, αυτό, μια μεγάλη δισκογραφική εταιρεία. Η αλήθεια είναι ότι ο περισσότερος κόσμος, αν δεν παίζει κάποιο όργανο, κιθάρα, μπάσο ή drums,
έτσι ώστε να καρφωθεί στον κιθαρίστα ή στον μπασίστα ή στον ντράμερ, θα κοιτάξει τον τραγουδιστή. Θα περιμένει να πάρει από αυτόν, πέρα από το ωραίο ηχητικό πράγμα που θα ακούσει, εν πάση περιπτώσει, να δει και κάτι όμορφο επάνω. Όμορφο όχι εμφανισιακά, δεν μιλάω για αυτή την ομορφιά, όμορφο σκηνικά. Θεωρώ ότι αυτό το πράγμα εγώ προσωπικά δεν το έχω, έτσι όπως το εννοούν οι περισσότεροι, εν πάση περιπτώσει, τη σκηνική παρουσία, δηλαδή που λέμε. Αλλά υπάρχουν τόσα άλλα πράγματα που μπορείς να προσέξεις, αν θέλεις, στον frontman. Ακόμα και μια κίνηση του κεφαλιού απλή, ας πούμε, μπορεί να σου κόψει τα πόδια. Απλά η διαφορά είναι ότι, μάλλον το σημαντικό είναι αυτός που είναι μπροστά να το ξέρει, ότι μπορεί να το κάνει. Και εγώ δεν το ξέρω ακόμα. Τώρα, σε σχέση με την έκθεση πάνω στη σκηνή, εξαρτάται τη σχέση και με τον κόσμο. Δηλαδή, τι αποδοχή έχει ο καλλιτέχνης. Αν, ας πούμε, είναι ένας καλλιτέχνης ο οποίος παίζει σε ένα κοινό, σε ένα θέατρο το οποίο είναι άδειο, είναι πάρα πολύ δυσάρεστο. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι θα του. Αν έχει 10 άτομα από κάτω. Καλλιτέχνες που έχουν κοινό το οποίο τους αγαπάει, έχουν fan clubs, τους στέλνουν, αυτό όλο ακουμπάει έτσι μια ανάγκη όλων των ανθρώπων για αποδοχή, για αγάπη, νομίζω ότι όλος ο κόσμος το χρειάζεται. Εμείς όσες φορές, ας πούμε, έχουμε παίξει σε εξωτερικό χώρο, τους πυροβολάγαμε, ελάτε λίγο πιο κοντά και ελάτε λίγο πιο κοντά. Ένα αποκορύφωμα, ένα live που είχαμε κάνει στις αρχές μας, βέβαια, στο πανεπιστήμιο, που ο κόσμος ήταν 30 μέτρα μακριά, αλλά καθόντουσαν αραχτοί στον γκαζόν και όλα αυτά, αλλά δεν ερχόντουσαν κοντά. Εντάξει. Ενώ αντίστοιχα σε ένα μικρό μαγαζί θα έρθει ο κόσμος κοντά σου, θα είναι λίγο πιο ζεστά, αλλά και πάλι παίζει ρόλο και το συγκρότημα που παίζει. Μπορεί το συγκρότημα να μην θέλει ο κόσμος να είναι κοντά του και να δημιουργήσει ζεστό κλίμα. Τώρα δεν ξέρω πόσο ζεστασιά μπορεί να χρειάζεται ένα συγκρότημα που παίζει black metal, thrash και τέτοια. Δεν ξέρω κατά πόσο θέλει ο κόσμος να έρθει κοντά του και να δημιουργήσει ένα ωραίο, όμορφο, ζεστό κλίμα. Αν το κοινό γουστάρει, το καταλαβαίνουμε και μας το περνάει πάρα πολύ αυτό. Και η όλη συναυλία απογειώνεται. Αν το κοινό είναι κάπως παγωμένο, ακόμα και αυτό δεν το έχουμε ξεπεράσει. Δηλαδή να μπορούμε να το ξεσηκώσουμε το κοινό, ένα δύσκολο κοινό. Υπάρχει επικοινωνία, υπάρχει επαφή, αλλά ως ένα σημείο. Και νομίζω ότι δεν είναι κάτι που θα το προσπαθήσουμε και ποτέ, δηλαδή να έχουμε επικοινωνία με το κοινό με πράγματα πέραν της μουσικής. Δηλαδή οτιδήποτε, δεν ξέρω τι θα μπορούσε να ήταν αυτό. Θα είναι κυρίως η μουσική και από εκεί και πέρα είναι πραγματάκια, λεξούλες που λες, ξέρω εγώ, ανάμεσα στα κομμάτια. Και ένα άλλο πάρα πολύ σημαντικό πράγμα που υπάρχει είναι το ότι κατεβαίνεις από ένα live την ώρα που τελειώνει και μπορεί για σένα να έχει πάει καλά ή να μην έχει πάει καλά ή κάποια πράγματα να σε κούρασαν ή να σε απογοήτευσαν ή να σε ξετρέλαναν, αλλά είναι κάτι σαν το σεξ, βασικά. Όσο καλά και να έχει πάει για σένα, ρε παιδί μου, πάντα σε ενδιαφέρει, ας πούμε, πώς έχει πάει και για τον άλλον. Και ξέρεις, οι πρώτοι άνθρωποι που ενδιαφέρεσαι να δεις πώς ένιωσαν γι' αυτό είναι οι άνθρωποι με τους οποίους είσαι μαζί on stage. Έχω δει πάρα πολλές συναυλίες, έτσι. Όχι για το ντοκιμαντέρ, γενικά, ρε παιδί μου, είμαι άνθρωπος που πηγαίνω στις συναυλίες. Δεν ξέρω, τα αντιμετωπίζω σαν λίγο τις συναυλίες τις αντιμετωπίζω σαν ένα είδος ιεροτελεστίας. Ιδίως άμα γουστάρει το συγκρότημα. Είναι το πιο άμεσο πράγμα, η πιο άμεση σχέση σου με τη μουσική. Εκτός ότι μπορείς να κάτσεις σπίτι σου και να ακούς ένα άλμπουμ στο repeat και να έχεις μπει εντελώς στο τρυπάκι, πόσο μάλλον δεν τα ακούς ζωντανά και δεν κάθεσαι πίσω στη συναυλία και μιλάς, είσαι μπροστά, ρε παιδί μου, και είσαι μόνος σου, είσαι εκεί. Είναι, πιστεύω, μαγικές στιγμές που μπορούμε να ζήσουμε στις συναυλίες.
στη σκηνή αισθάνομαι τόσο ελεύθερος όσο και στη φύση. Το live δηλαδή μπορεί να μου προκαλέσει το ίδιο συναίσθημα, αυτή την ηρεμία, αυτή τη γαλήνη, ακόμα κι αν εκείνη τη στιγμή παίζεις κάτι φοβερά έντονο και δυνατό, δεν είχε. Υποκειμενικός όρος. Γιατί άλλα είναι τα όρια τα δικά σου, άλλα είναι τα όρια τα δικά μου. Έτσι. Ο κάθε καλλιτέχνης, ο οποίος να κάνει τη δουλειά του, δεν θα σκεφτεί μόνο τις αντιδράσεις, θα σκεφτεί και αυτό που γουστάρει αυτός να κάνει. Οι δημιουργικοί άνθρωποι δεν ανήκουν στους mainstream. Και δεν είναι και αρεστοί ούτε στις τάξεις, τις σχολικές, ούτε στο... Δεν είναι, γιατί είναι αντισυμβατικοί, είναι παράξενοι. Όποιος έρχεται σε μια συναυλία το έχει επιλέξει, πάνω κάτω ξέρει τι θα ακούσει, άρα το έχει αποδεχτεί ως ένα σημείο. Όσον αφορά τη σκηνική παρουσία, έχω την εντύπωση ότι όπως και εμείς, έτσι και ο κόσμος το αντιλαμβάνεται σαν κάτι ενιαίο με τη μουσική και ότι δεν το διαχωρίζει. Και πιστεύω ότι στις παλιότερες live εμφανίσεις μας που δεν ήταν τόσο έντονο το θεατρικό στοιχείο, υπήρχε αυτή η απέτηση. Αισθάνομαι δηλαδή ότι υπήρχε ένα κενό το οποίο σιγά σιγά όμως συμπληρώνεται. Τα αξεσουάρ που χρησιμοποιούν στο show, είτε στην εμφάνιση είτε στο ντεκόρ, είναι για μια θεατρικότητα. Γιατί πολλές φορές έχουν να προμοτάρουν ένα άλμπουμ, ας πούμε, το οποίο αφηγείται κάποιες φορές κάποια ιστορία ή κάποια κομμάτια και βάζει το ακροατή από κάτω στην όλη ατμόσφαιρα. Καταρχήν η έννοια της τελετουργίας έχει κάποια στοιχεία τα οποία είναι χαρακτηριστικά της. Για παράδειγμα, έχει την έννοια της στήρησης ενός τυπικού, ενός δηλαδή δρόμου, ο οποίος, ας πούμε, οι αναστενάριδες επάνω στη Βόρεια Ελλάδα, αν ξεχάσουν ένα κομμάτι από την σειρά των πράξεων των συμβολικών που κάνουν μέχρι να φτάσουν να πετύσουν τα κάρβουνα, καίγονται. Δηλαδή έχει ένα τυπικό που είναι πάρα πολύ αυστηρό. Το άλλο που έχει επίσης είναι ότι έχει την επανάληψη. Υπάρχει επανάληψη. Το τρίτο στοιχείο, νομίζω, της τελετουργίας είναι ακριβώς η λειτουργία της. Δηλαδή η λειτουργία της έχει να κάνει με τη συνοχή της κοινωνίας. Κάθε συναυλία μπορεί να προκαλέσει διαφορετικά συναισθήματα πριν, ανάλογα με το χώρο, με το χρόνο, με το τι συμβαίνει στη ζωή σου τον προηγούμενο καιρό, ανάλογα με την ψυχική σου κατάσταση.
Αυτό που έχω καταλάβει πέρα από τις διαφορές που υπάρχουν ανάμεσα στις συναυλίες, ο κοινός παρανομαστής είναι ότι προσπαθώ πάντα να αυτοσυγκεντρωθώ αρκετά πριν από τη συναυλία και έχω βρει κάποιους τρόπους για να το πετύχω αυτό, είτε να απομονωθώ για λίγη ώρα, είτε να κάνω κάποιες ασκήσεις, αναπνοές όπως κάνουν και οι ηθοποιοί και οι τραγουδιστές και η μουσική. Πάντα όμως έχω διαπιστώσει ότι λίγα ακριβώς λεπτά πριν βγω πάνω στη σκηνή υπάρχει μια στιγμή πανικού. Δηλαδή όση προετοιμασία και αν έχει γίνει πριν, υπάρχει μια στιγμή φοβερής εξωστρέφειας λίγο πριν βγω πάνω στη σκηνή, που θέλω να την αποφύγω κάθε φορά, αλλά δεν τα καταφέρνω. Ίσως όμως να είναι και μια ανάγκη, ένα ξέσπασμα δηλαδή, που μετά όμως έρχεσαι σε μια ισορροπία και μπορείς να τα απεξέλθεις. Το προσωπείο έχει διαφορετικές χρήσεις. Ας πούμε υπάρχει η χρήση της μάσκας, ας πούμε, του προσωπείου που κάνει το θέατρο νο, που είναι, ας πούμε, η μάσκα συγκεκριμένη, βασισμένη πάνω σε ένα συγκεκριμένο χαρακτήρα που είναι πάντα ίδια, ας πούμε, έτσι. Παίζει δηλαδή ο ηθοποιός με αυτή τη μάσκα προκειμένου να μπει μέσα σε αυτό το ρόλο. Υπάρχουν οι μάσκες οι οποίες κατασκευάζονται από τους καλλιτέχνες ανάλογα, όπως ας πούμε σε ένα εργαστήρι μασκοθεραπείας που κάνουμε και εμείς, ας πούμε, που ο καθένας βγάζει κάτι δικό του πάλι. Η μάσκα χρησιμοποιείται σε όλους τους πολιτισμούς πάλι. Η αποκριά, ας πούμε, είναι η πιο παγκόσμια γιορτή που υπάρχει στον πλανήτη. Αυτή η έννοια της μασκαράτας. Τι απελευθερώνει αυτό το πράγμα και πώς το απελευθερώνει. Νομίζω ότι η μάσκα βοηθάει στην απελευθέρωση γιατί προστατεύει και ταυτόχρονα αποκαλύπτει. Οπότε είναι πάρα πολύ ωραίο εκφραστικό εργαλείο. Άνθρωπος που έχει στήσει κάποια παράσταση, ας πούμε, το έχει κάνει γιατί υπάρχει ένα storyboard, ας πούμε. Ωραία. Λοιπόν, πρέπει να φτιάξεις μια ατμόσφαιρα, να μπουν όλοι στη διαδικασία για αυτό που θα δούνε, από το ντεκόρ, από τη μελωδία, ακόμα και, ας πούμε, και από τους καπνούς που θα βγαίνουν ή από την κάπνα, από τα τσιγάρα που θα υπάρχει. Και σιγά σιγά μόλις μπει μέσα, εσύ να έχεις μπει σε μια φάση που πω τι θα ακούσω τώρα και μόλις βγει ο καλλιτέχνης και αρχίσει να σου τραγουδάει, να απορροφείς και να μπεις εκεί πέρα και να ξεχάσεις τα πάντα. Γιατί σκοπός κάθε τραγουδιστή του συγκροτήματος είναι να σε κάνει να ξεχνάς τα προβλήματά σου και να μεταφέρεις σε κάπου που όμορφο, ας πούμε. Από το αρχαίο θέατρο ένα σημαντικό στοιχείο που έχουμε αντλήσει είναι η χρήση της μάσκας. Οι γυναίκες τουλάχιστον φοράμε μάσκες στην προσπάθειά μας να υποδηθούμε ένα ρόλο. Η μάσκα δεν έχει σαν στόχο ούτε να μας προστατέψει, δεν έχει δηλαδή αυτή τη χρήση. Μας βοηθάει όμως να δώσουμε στον κόσμο την εικόνα που θέλουμε. Οι τρεις
3 μάσκες που έχουμε τα κορίτσια, που είναι και οι 3 διαφορετικές. Αυτή τη στιγμή, έτσι όπως τις φαντάζομαι στο μυαλό μου, ταυτίζονται απόλυτα με τα πρόσωπά μας. Δηλαδή δεν θα μπορούσα να φανταστώ εγώ να φοράω τη μάσκα της Μαρίας ή της Ελένης και η Ελένη τη δική μου ή της Μαρίας κτλ. Είναι σαν να έχουμε ταυτιστεί απόλυτα. Σαν να έχει ταιριάξει με το χαρακτήρα μας η μάσκα. Σαν να έχει προσαρμοστεί η μάσκα όμως σε εμάς. Ούτε πιστεύω ότι με προστατεύει, ούτε ότι με εκθέτει. Τίποτα από αυτά τα δύο. Η μάσκα με βοηθάει ούτε να αισθανθώ ασφάλεια. Ίσως στην αρχή, όταν την πρωτοφόρεσα, να πίστευα ότι θα νιώσω μεγαλύτερη ασφάλεια, ή κάποιες άλλες φορές ίσως να πίστευα ότι μπορεί να ντραπώ. Αλλά τελικά διαπίστωσα ότι την ώρα που τη φοράω, ξεχνάω ότι φοράω μάσκα. Είναι σαν να είναι μια συνέχεια, ναι, όπως είναι το χέρι, ξέρω εγώ, και το πόδι. Τον βοηθάει στο να μπει περισσότερο σε αυτό το ρόλο της μάσκας, νομίζω. Και τον βοηθάει ίσως και σε αυτό που λέγαμε, δηλαδή να αντιμετωπίσει τους φόβους του. Δεν φαίνεται το πρόσωπό του. Προσωπικότητα, πρόσωπο. Αντιμετωπίζω, λέμε, μέτωπο με μέτωπο, το τέτα τέτ, κεφάλι με κεφάλι. Όλο αυτό το πράγμα και ό,τι σημαίνουν όλες αυτές οι λέξεις, με τη μάσκα αλλάζουν. Αλλιώς αντιμετωπίζεις κάτι φορώντας μια μάσκα. Ξέρουμε τι έχουμε να κάνουμε. Είναι αυτό, το έχουμε σκεφτεί, το έχουμε αισθανθεί και το δουλεύουμε εκείνη την ώρα. Δεν σκεφτόμαστε τον εαυτό μας δηλαδή. Οπότε μετά δεν σκέφτεσαι ότι σε κοιτάζει ο κόσμος, έτσι κι αλλιώς εσύ υποτίθεσαι ένα ρόλο. Όταν η σκηνή είναι αρκετά μακριά από το κοινό και αρκετά πιο ψηλά από το κοινό, ή όταν υπάρχει σκοτάδι και δεν μπορείς να δεις καθόλου το κοινό. Έχει τύχει δηλαδή σε κάποια συναυλία να είμαστε πολύ μακριά, παρότι είχε πάρα πολύ κόσμο, δεν βλέπαμε άνθρωπο. Ήταν σαν να παίζαμε μόνοι μας. Αυτό ήταν μια τελείως διαφορετική αίσθηση από κάποιες άλλες συναυλίες όπου ο κόσμος ήταν σε απόσταση 1 μέτρου. Και σχεδόν και ήμασταν και στο ίδιο επίπεδο. Τελείως διαφορετική σχέση. Και αλλιώς αντιλαμβάνεσαι τα πράγματα. Δηλαδή, μπορεί να μην αντιληφθείς τίποτα όταν το κοινό είναι μακριά, να μην πάρεις τίποτα από το κοινό, ή μπορεί να παρακολουθείς τα πάντα. Εγώ αποφεύγω να παρακολουθώ τα πάντα. Χρειάζομαι μια αποστασιοποίηση. Χωρίς όμως αυτό να σημαίνει ότι παριστάνω ότι δεν υπάρχει το κοινό. Και ότι δεν παίζει κανένα ρόλο. Και φυσικά παίζει ρόλο και επηρεάζομαι, αλλά και θέλω να επικοινωνήσω. Αλλά να επικοινωνήσω όχι με πολύ μεγάλη αμεσότητα. Σαν να είμαι ένας ηθοποιός, να επικοινωνήσω μέσω του ρόλου μου.
θέλω να είμαι αυτός μου. Η τελετουργία του ντυσίματος σου προκαλεί δημιουργικό άγχος, το οποίο εν τέλει σε βάζει στο πετσί του ρόλου. Περισσότερο μας στηρίζεται στην όλη φάση από τη μία ότι προσπαθούμε όλο αυτό το πράγμα να είναι, δηλαδή επιρροές, να είναι λίγο ονειρικό, έχοντας αναφορές από Φελίνι μέχρι λαϊκή αρχιτεκτονική, όπως τα γαφάσια που χρησιμοποιούμε και όλα αυτά, σαν εγκατάσταση που χρησιμοποιούμε τσιμεντόλιθους, λουλούδια παραδοσιακά, βασιλικούς, δηλαδή γεράνια τέτοια. Που στείλουμε την εγκατάσταση για να κάνουμε το live, μέχρι και ας το πούμε την κουλτούρα, την δυτική κουλτούρα με του Σούπερμαν, τους σούπερ ήρωες και όλα αυτά, που εμείς το χρησιμοποιούμε σαν με την αίσθηση ότι είμαστε δύο Σούπερμαν, άρα όλοι μπορούμε να είμαστε Σούπερμαν. Έχει να κάνει αυτή είναι η φιλοσοφία του πράγματος. DIY φιλοσοφία που ξέρεις ότι άμα μπορώ κάτι να κάνω εγώ, ας πούμε, μπορούμε να το κάνουμε όλοι. Ή άμα θες κάτι πάρα πολύ να το κάνεις, θα το κάνεις. Και έτσι και παίξαμε και μουσική δηλαδή. Έτσι ξεκινήσαμε. Είπαμε που γουστάρουμε να παίξουμε μουσική, θα μάθουμε να παίζουμε, θα προσπαθήσουμε να παίξουμε, μπορούμε να παίξουμε, τέλος πάντων και κάτι κάναμε τέλος πάντων. Αν αυτό το θεωρείς. Κοίτα, πιστεύω κιόλας ότι έχουν την επίγνωση ότι ζουν στην Ελλάδα, ότι ένα συγκρότημα ροκ, ας πούμε, εννοώντας όλα αυτά τα συγκροτήματα, ένα συγκρότημα λοιπόν τέτοιο δεν έχει ιδιαίτερες προοπτικές στην Ελλάδα, οπότε σου λέει, ξέρεις, ας κάνουμε τουλάχιστον και το χαβαλέ μας. Δηλαδή να βγούμε πάρα πολύ στημένοι και καθώς πρέπει και να παίξουμε σωστά τα κομμάτια. Όχι, ανεβαίνουμε πάνω, ντυμένοι, τα σπάμε, ρίχνουμε τις drums κάτω μετά στο τέλος και κάνουμε ό,τι γουστάρουμε. Δηλαδή ίσως και να είναι και ο τρόπος εκτόνωσής τους, ρε παιδί μου, αυτό.
παραδοσιακό, ας πούμε, σπάσιμο την μπάνα από το λάκι, ρε παιδί μου, σαν. Ξέρεις, είναι παραδοσιακή πρακτική του παιδιού. Ναι, του παιδιού που το έχουν πάρει καστικοί καλλιτέχνες και το κάνουν, ας πούμε, από το 20. Και μετά ήρθε και στη rock and roll. Σπάω το παιχνίδι μου, άρα το κάνω δικό μου. Ναι, είναι κατά κάποιο τρόπο το παιδί παίρνει κάτι από το τραπέζι απάνω και το πετάει κάτω, το σπάει και το οικειοποιείται με αυτόν τον τρόπο, ας πούμε. Ναι, πολλοί υποδίονται κάποιο ρόλο. Πάρα πολύ, γιατί το βλέπουν ότι οι περισσότεροι που ξεκινάνε να διασκεδάσουν τον κόσμο το κάνουν για να διασκεδάσουν και οι ίδιοι. Και να πουλήσουν να κάνουν το παραμύθι, να πραγματοποιήσουν το όνειρό τους. Και όταν μεταμφιέζεσαι εσύ σε κάτι άλλο, βάζεις κάποιο ρούχο το οποίο δεν θα έβαζες στη ζωή σου, το βάζεις για να μην δείξεις τον άλλον την αδυναμία σου, να φανεί ότι έχεις αυτοπεποίθηση, ότι εγώ αυτός είμαι, έτσι είμαι και άμα σας αρέσει, άμα δεν σας αρέσει, τη βόλτα σας. Το κάνω για να προσπαθήσουν τον εαυτό τους, για να μην έχει. Γιατί μπορεί να είναι σαν άνθρωποι ευαίσθητοι, όπως οι περισσότεροι καλλιτέχνες είναι ευαίσθητοι άνθρωποι, δεν είναι σκληροί. Προσωπικά πιστεύω ότι ακόμα και στις απόκριες η στολή που διαλέγουμε για να βγούμε δεν είναι τυχαία. Δηλαδή, γιατί να πρέπει να ντυθεί κάποιος, ας πούμε, με γυναικεία ρούχα και να μην ντυθεί, για παράδειγμα, με, ας πούμε, όπως ο Prince που εμφανιζόταν ως πρίγκιπας. Δηλαδή, ο καθένας νιώθω ότι βγάζει μία πλευρά μέσα από τη μασκαράτα, είτε αυτή είναι ενταγμένη μέσα σε μια performance, είτε είναι στις απόκριες, είτε είναι σε οποιαδήποτε περίσταση, ας πούμε, η οποία είναι αυτοσχέδια και από μόνος του τη φτιάχνει και δεν του τη βάζουν, ας πούμε, αυτοί που κάνουν το marketing που λέγαμε πριν, αλλά που από μόνος το διαλέγει. Νομίζω ότι έχει ένα χαρακτήρα και απελευθερωτικό ή επικοινωνιακό ή μέσω το βλέμμα του άλλου να μπορέσει ο ίδιος να ξεκινήσει ένα διάλογο με αυτή την πλευρά. Κοίτα, με τα κόμιξ, δηλαδή παρόλο που φοράμε τα Superman δεν είχαμε ποτέ καμία ιδιαίτερη επαφή. Δηλαδή, αυτό που οι στολές οι Superman που φοράμε, ας πούμε, είναι περισσότερο σε μια κατεύθυνση αυτό που λέγαμε πριν, δηλαδή ότι σαν ένα μήνυμα ότι αν είμαι εγώ Superman και μπορώ να παίξω μουσική, μπορεί να παίξει οποιοδήποτε, ή ότι μπορούμε να γίνουμε όλοι Superman κάτω από ορισμένες συνθήκες κτλ. Και να ανατρέψουμε λίγο το μύθο του υπερήρωα, του πολύ έξυπνου, του πολύ ταλαντούχου, του πολύ φοβερού μουσικού ή εικαστικού ή δεν ξέρω τι, ας πούμε. Και ταυτόχρονα ήταν και η αγαπημένη στολή όταν ήμασταν πιτσιρικάδες. Πιστεύω ότι οι συναυλίες γενικά είναι παράσταση. Σίγουρα, δηλαδή έχει μια δόση παράσταση. Το βλέπεις από τους ίδιους καλλιτέχνες, δηλαδή δεν είναι. Αλλάζουν την ώρα που θα ανέβουν πάνω στη σκηνή. Αλλάζει η κίνησή τους, οι εκφράσεις τους. Ναι, έχω δηλαδή 38 παραδείγματα μες στο μυαλό μου τώρα και από ελληνικά συγκροτήματα. Δηλαδή, ιδίως τώρα με το Velvet Bass που το έχω πιο πρόσφατο, δεν έχουν πολύ μεγάλη σχέση τα παιδιά το πρωί και καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας που είμαστε στο ταξίδι και στο στήσιμο και στο τρέξιμο και τέτοια, με την ώρα που θα ανέβουν πάνω στη σκηνή. Είναι. Λες και μπαίνουν μέσα σε μια φούσκα, ρε παιδί μου, απομονώνουν όλο το υπόλοιπο και είναι εκεί. Παίζουν εκεί, ζουν τη φάση τους. Είναι κάτι ξεχωριστό, ναι. The ball of the drummer in the smile of the song, the beautiful marker. You got the ugly rights with my bubble of the heart, the sound of one man and right. Everybody's trying to get to something really bad. You know somebody's laughing, loving your hand. Let the feelers in your scalp, let the sunrise on your mind. Let the feeling on your mind, let the sunrise on your skin. Που έχουμε και το πώς συμπεριφερόμαστε κτλ. Πάντα προσπαθούμε να κρατάμε μια μεγάλη απόσταση με το κοινό. Δηλαδή ποτέ δεν λέμε γεια σας, είμαστε αυτοί, ούτε καλή νύχτα σας, ούτε αν είμαστε στη τραγωδία. Δεν μιλάμε ποτέ. Δεν μιλάμε, ούτε λέμε γεια σας, ούτε ποια τραγωδία παίξαμε, ούτε τίποτα. Βγαίνουμε, παίζουμε και φεύγουμε.
γίνονται άλλοι άνθρωποι. Η Κάλα συγκεκριμένα. Δηλαδή είναι δύο παιδιά οι οποίοι είναι πάρα πολύ ήρεμοι, πάρα πολύ χαμηλών τόνων και όταν ανεβαίνουν πάνω στη σκηνή φοβάσαι μισός καμία άρα στο κεφάλι. Δηλαδή δαιμονίζονται. Είναι απίστευτο για τους Κάλες. Δηλαδή εμείς τους λέμε κεντρικούς, αλλά είναι normal άμα πας σε κάποια χώρα στην Ευρώπη για παράδειγμα. Εδώ πέρα θα είναι χαμένη υπόθεση. Δηλαδή προσπαθούν να πούμε για το τίποτα στην Ελλάδα. Και δεν το δέχονται οι εταιρείες γιατί σου λέει δεν θα έχει απήχηση, δεν θα πουλήσει αυτό, θα πρέπει να προσαρμοστεί. Ήδη δηλαδή τώρα και γι' αυτό οι δισκογραφικές έχουν τεράστια προβλήματα, γι' αυτό λόγο. Γιατί τα φτιάχνουν αυτές τα συγκροτήματα, οι δισκογραφικές, τα οποία είναι για ένα εξάμηνο. Το οποίο πλέον δεν θα αγοράζει. Ο άλλος σου λέει γιατί να αγοράσω ένα πράγμα που τους 6 μήνες θα το πετάξω. Ή το κατεβάζετε. Ή το κατεβάζει. Ενώ παλιότερα δεν ήταν έτσι. Σεβόσουν αυτό που έπαιρνες, το εκτιμούσες περισσότερο και έδινες και τα λεφτά. Τώρα γιατί να δώσεις λεφτά. Δεν έχει κανένα νόημα όταν ξέρεις σε 6 μήνες ότι θα βρεις άλλους και θα τους έχεις βρει πριν από την εταιρεία πλέον με το MySpace. Οπότε όσο πάει έτσι αυτό το πράγμα ήδη δεν υπάρχει. Δηλαδή ήδη υπάρχει πρόβλημα σε αυτό και στις πωλήσεις στο CD και όλα αυτά και ψάχνουν να δουν τι θα κάνουν. Έχω δει αρκετό αλκοόλ, δεν έχω δει ναρκωτικά στα συγκροτήματα, τα ελληνικά. Αλλά με συγκροτήματα του εξωτερικού, όσο και παιδικό να ακουστεί αυτό, θα ακουστεί παιδικό, έχουν υπάρξει συγκροτήματα που όταν ήταν μέσα στα ναρκωτικά βγάζανε καταπληκτικά άλμπουμ και με το που σταμάτησαν τα ναρκωτικά βγάζανε τα πιο χλιαρά και αδιάφορες δουλειές τους. Άρα κάτι κάνουν τα ναρκωτικά. Γενικά σε απελευθερώνουν. Τώρα πρέπει να είσαι μάγκας, να μην σε πάρει από κάτω, να μην μάθεις να είσαι δημιουργικός μόνο με αυτά. Μία άλλη περίπτωση είναι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν έτσι μία δομή της προσωπικότητας που δεν χρειάζονται δεκανίκια. Οι ουσίες παίζουν αυτό το ρόλο της στήριξης. Είναι σαν αυτοθεραπεία δηλαδή, όχι μόνο για τους καλλιτέχνες, αλλά και γενικότερα και για τους υπόλοιπους εκτός σκηνής. Πολύ συχνά είναι ένα είδος αυτοθεραπείας. Οπότε υπό αυτή την έννοια βεβαίως χρησιμοποιούνται και πάνω στη σκηνή και όπως σε κάθε δύσκολη περίπτωση της ζωής. Άλλη μία λειτουργία που μπορεί να έχει η χρήση ναρκωτικών πάνω στη σκηνή είναι ότι ρίχνει το εσωτερικό μάτι, αυτό που κρίνει και κατακρίνει, που έρχεται από τους δασκάλους, από τους γονείς, από την εκκλησία, από όλο το σύνολο των πρέπει, με το οποίο δεν έχει καλή διαχείριση ο ίδιος ο άνθρωπος. Και γιόγκα κάνουμε. Να το συγκεντρώνεστε. Όχι, μόνο τα ποτά είναι, ναι. Δηλαδή, και αναλόγως τι έχουμε στο μυαλό μας να κάνουμε, πίνουμε αντίστοιχα ποτά. Και πριν βγούμε και ανάλογη δόση και πριν βγούμε πάντα έχει μπύρα. Δηλαδή το τελευταίο δεκάλεπτο πίνουμε μια-δυο μπύρες, συνεχίζουμε με μπύρα. The
υπάρχουν κάποιοι κώδικες, έτσι, οι οποίοι, ξέρεις, αυτό είναι βήμα και βήμα, και όσο πιο πολύ μέσα σε αυτό το πράγμα είσαι, τόσο περισσότερους κώδικες μαθαίνεις και μπορείς να καταλάβεις κάποια πράγματα. Όχι, δεν σημαίνει ότι άμα δεν ξέρεις, ότι μην έρθεις, γιατί ακούγεται τις βλακίες, ας πούμε. Δηλαδή θέλω να σου πω ότι υπάρχει πάρα πολύ κοινό το οποίο π.χ. δεν θα ακούγει με τίποτα τη μουσική μας, αλλά όταν μας βλέπει στο live παθαίνει πλάκα. Δηλαδή με ενθουσιάζεται, χωρίς να ξέρει τίποτα. Ο άνθρωπος χωρίς να έχει πάει ποτέ σε. Και να μην είναι και το είδος μουσικής. Ναι, τίποτα. Δηλαδή δεν ξέρω τι μπορεί να ακούει. Αλλά όμως αυτό που θέλω να σου πω, γιατί είναι καθαρά θέμα θετικής ή αρνητικής ενέργειας, ας πούμε, από τον άλλον. Αν είναι ο άλλος θετικός και αυτό που βλέπει νιώθει ότι έχει κάτι να του δώσει, ανεξάρτητα με το αν έχει παρακολουθήσει τέχνη ή αν είναι μουσικός, δεν ξέρω τι, το βλέπει θετικά. Διαφορετικά άλλος το βλέπει αρνητικά, ρε παιδί μου, ξέρει. Και λογικό είναι έτσι, δεν το. Κοίτα, ειδικά με συγκροτήματα όπως η Κάλλας και η Κάλβιν, οι οποίοι ντύνονται κιόλας στα live τους, ο κόσμος ο οποίος δεν τους ήξερε, μου φαίνεται ότι στην αρχή τους αντιμετώπιζε με κάποια καχυποψία. Αλλά ταυτόχρονα τον αντίνεσαι σε απενεχοποιεί και κάπως. Δηλαδή δείχνεις στο κοινό ότι σε εισαγωγικά κάπως το σατυρίζεις κιόλας αυτό που κάνεις, και αυτό μου φαίνεται ότι είναι αρκετά άμεσο. Δηλαδή το καταλαβαίνει ο άλλος και μπαίνει στο τρυπάκι. Από ένα συγκρότημα που θα βγει πολύ σοβαρό πάνω στη σκηνή, ξέρεις, με τα ρούχα του και... Τα έντονα χρώματα τα επιλέγουν πιο πολύ γιατί αφενός θέλουν να δείξουν το κάθε συγκρότημα ή ο κάθε τραγουδιστής ότι είναι κάτι το διαφορετικό, γιατί όλοι με αυτό το λόγο ξεκινάνε. Και είναι και όλα στο έντονο το χρώμα που θα χρησιμοποιήσει κάποιος, όπως το χρυσό, ας πούμε, ή το λαμέ ή το κόκκινο, ξέρω εγώ. Πάνω στην πίστα, ας πούμε, χτυπάει στο μάτι και σου κεντρίζει το ενδιαφέρον να τον δεις. Και από εκεί και πέρα σε βάζει και στη διαδικασία να κάτω το ψάξει λίγο παραπάνω. Τι μπορεί να είναι αυτός ο άνθρωπος, ο καλλιτέχνης. Γίνεται χαμός. Υπάρχει στάνταρα πρόγραμμα με το live. Υπάρχει συγκεκριμένη ώρα π.χ. που τρώμε, που ξεκουραζόμαστε, που ξεκινάμε να πίνουμε. Τώρα, αν για παράδειγμα, ας πούμε, ρε παιδί μου, μας έχουν πει, ξέρω εγώ, ότι θα βγείτε στις 9. Έτσι, εμείς ρυθμίζουμε τα ρολόγια μας ώστε 9 η ώρα να είμαστε στο stage. Αν τυχόν, ας πούμε, αυτό αλλάξει, και συνήθως στην Ελλάδα αλλάζει, το 9 γίνεται, άντε να πάει 10 είμαστε μέσα. Αν ξεφύγει από το 10, μετά γίνονται τα πράγματα παρεκτρεύονται. Οπότε σε αυτό είμαστε, δηλαδή γενικά, ρε παιδί, είμαστε, δηλαδή όσο και χύμα να φαίνεται το live, έχουμε φοβερή πειθαρχία σε αυτό το πράγμα. Και προϋποθέτει φοβερή πειθαρχία σε αυτό που κάνουμε, γιατί δεν θα κάναμε τίποτα αν δεν υπήρχε πειθαρχία, εννοώ εσωτερική, και να ρυθμίζεις και να έχεις τον έλεγχο, δηλαδή τον πράγμα. Δηλαδή μπορεί να φαίνεται το πολύ χύμα, αλλά είναι προσεγμένη κάθε λεπτομέρεια. Γιατί εκφράζουν μια γενιά που είναι σαφώς πιο μπερδεμένη, με τόση πληροφορία στο κεφάλι της. Δηλαδή παλιά ήταν τα λαϊκά, το ροκ και ίσως το pop που εννοούσες Μαντόνα. Μου φαίνεται ότι εκφράζουν μια γενιά που δεν της αρέσει τόσο πολύ να ανήκει σε... Δηλαδή της αρέσει να πειραματίζεται με καινούρια είδη, με καινούριους ήχους, να μην ορίζει τι ακριβώς παίζει, να είναι μια πιο πειραματική φάση γενικά. Σου δίνει τη δυνατότητα, ας πούμε, να ονειρεύεσαι αυτό το πράγμα που κάνεις. Δηλαδή, ρε παιδί μου, συνεχώς ονειρεύεσαι διάφορα πράγματα. Ο καθένας σημαίνει ότι κάνει σχέδια, θα γράψω ένα κομμάτι, θα κάνω ένα δίσκο, θα κάνω ένα live. Δηλαδή, ξέρεις, άμα το σταματήσεις αυτό, είναι σαν να κλείνεις μια πολύ μεγάλη πόρτα, ρε παιδί μου. Γιατί ξέρεις, το να ονειρεύεσαι είναι σαν να δημιουργείς με το μυαλό σου. Που τουλάχιστον για μας είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Δηλαδή, και τι να βγάλεις, και 200 ευρώ να βγάλεις, δεν θα κάνεις.